χρόνια μας πολλά, χρόνια μας καλά και να έχουμε με την υγεία μας. Να μας χαίρονται οι άντρες μας, να μας χαίρονται όσοι μας αγαπούν. Να σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ απόψε. Να καλησπερίσω την Αντιδήμαρχο, την κυρία Κατερίνα Τσαφατίνου. Να ευχαριστήσω την κυρία Παναγιώτα Αλιφέρη, πρόεδρο του νομικού προσώπου. Να καλησπερίσω την κυρία Λαζαράκη, που είναι από το Σύλλογο Γυναικών του Γέρακα, έτσι δεν είναι? Του Λιμάνι του Γέρακα. Να ευχαριστήσω και από το Σύλλογο Πηγή και όλους τους άλλους εκπροσώπους των συλλόγων. Είναι γιορτή χαράς απόψε για όλες τις γυναίκες. Απλώς θα σας κάνω μια μικρή αναφορά για την ιστορία για τη γιορτή απόψε. Η 8 Μαρτίου είναι η μέρα του Παγκόσμιου Εορτασμού της Γυναίκας. Μια ημέρα αφιερωμένη στην προσωπικότητα και τους αγώνες. Είναι σύμβολο των αγώνων όλων των γυναικών, όλων των γυναικών του κόσμου. Η ημερομηνία επιλέχθηκε με αφορμή μια μεγάλη διαμαρτυρία που έγιναν στις 8 Μαρτίου, που έγινε στις 8 Μαρτίου του 1857 στη Νέα Υόρκη από εργάτριες κλωστοϊφαντουργίας. Βγήκαν στους δρόμους και ζητούσαν καλύτερες συνθήκες εργασίας. Η άτυπη μέχρι τότε ημερομηνία για την εορτή της γυναίκας επισημοποιήθηκε στις 8 Μαρτίου του 1909 και 2 χρόνια αργότερα καθιερώθηκε σαν Παγκόσμια ημέρα γυναίκας από την Σοσιαλιστική Διεθνή. Σήμερα ο εορτασμός στις ημέρες της γυναίκας παραμένει επίκαιρος και αναγκαίος, γιατί σε πολλές χώρες καταπατούνται τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Αυτό που πρέπει ακόμη να απαιτήσουν οι γυναίκες σε όλο τον κόσμο, να έχουμε μια ισότητα που δυστυχώς ακόμη δεν υπάρχει. Αγαπητές μου φίλες, θέλω να σας δώσω ολόψυχα τις καλύτερες ευχές μου, να είμαστε γερές, δυνατές, αισιόδοξες, να προσφέρετε πάντα απλόχερα τους καρπούς της αγάπης σας, στην οικογένειά σας και στην κοινωνία. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να καλέσω την Αντιδήμαρχο και την πρόεδρο του νομικού προσώπου για έναν χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τιμητική ημέρα σήμερα για τη γυναίκα και τα ισότιμα δικαιώματά της. Θα ακολουθήσει, από ό,τι γνωρίζω, και μια πάρα πολύ προστατευμένη ομιλία της κυρίας Μαδούλας, που θα μας εξιστορήσει, δεν ακούγουμε καλά, τους αγώνες των γυναικών. Πολυμορφικό τελικά καταλήγουμε πως είναι η γυναίκα, μέσα σε ένα κικαιώνα, αν θέλετε, δράσεων. Βρίσκεται ως κόρη, μάνα, συγγενής, και αυτό πολύ σημαντικό, επαγγελματίας, επιστήμονας. Βέβαια το μάνα θα συμφωνήσετε όλοι ότι είναι ο σημαντικότερος ρόλος της. Δεν νομίζω πως χωράει ιδιαίτερη ανάλυση για τη θέση και την αξία της γυναίκας στην κοινωνία. Διάβαζα σήμερα κάτι στο ίντερνετ και μου άρεσε πάρα πολύ και θα ήθελα να σας το πω. Ένας μεγάλος ηθοποιός Αμερικανός είπε το εξής: δεν θα μπορούσε ποτέ μια γυναίκα να επιτύχει τόσο πολύ όσο ένας άντρας. Γιατί αυτή δεν μπορεί να έχει γυναίκα σύζυγο για να τον βοηθάει και να τον συμβουλεύει. Πολύ χιουμοριστικό το βρήκα και έτσι με μια μεγάλη έκταση και βαρύτητα αλήθειας. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω το εξής: τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο για μια γυναίκα, λαμβάνοντας υπόψη ότι από τον νοικοκυριά και από την επιμέλεια ενός σπιτιού βρίσκεται αυτή τη στιγμή να εξερευνά το σύμπαν και το διάστημα. Χρόνια λοιπόν σε όλες τις γυναίκες του κόσμου, ισότιμα σε όλες τις διαστάσεις και τις εκφράσεις της ζωής. Καλή επιτυχία στην κειμένη φίλους.
να ευχαριστήσουμε την Κατερίνα και να συμφωνήσουμε σε ό,τι είπε. Σίγουρα πίσω από έναν μεγάλο άντρα πάντα βρίσκεται μια γυναίκα. Να καλέσουμε την κυρία Ελευθέρη. Αγαπητές φίλες και λίγοι φίλοι που είστε εδώ απόψε μαζί μας, καλησπέρα. Και εγώ με τη σειρά μου λοιπόν να ευχηθώ σε όλες μας, σε όλες τις γυναίκες του κόσμου, είτε είναι Ελληνίδες, είτε είναι Ευρωπαίες, είτε είναι γυναίκες του τρίτου κόσμου που δυστυχώς συνεχίζουν να υποφέρουν στις μέρες μας και που δεν έχουν τα προνόμια που έχουμε εμείς σήμερα. Στις γυναίκες λοιπόν όλου του κόσμου θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά. Η γυναίκα είναι το καλό πνεύμα του κάθε σπιτιού. Είναι αυτή που φέρνει τη ζωή μέσα της, τη μεγαλώνει και στη συνέχεια την ελευθερώνει για να μπορέσει και αυτή να φέρει πίσω ζωή. Είναι λοιπόν η κορυφή του τριγώνου που απαρτίζει την οικογένεια και το τρίγωνο ξέρετε ότι είναι πατέρας, μητέρα και παιδί. Εάν αυτό το τρίγωνο είναι ισόπλευρο, τότε όλα κυλούν ομαλά μέσα στην οικογένεια. Εάν αλλάξουν οι πλευρές του, τότε σίγουρα θα υπάρχουν προβλήματα. Γιατί μπορεί να τιμούμε την μητέρα, αλλά πίσω από κάθε μητέρα, πίσω από κάθε γυναίκα πρέπει να βρίσκεται ένας σωστός σύντροφος που να τη σέβεται και να την προστατεύει και να τη συμβουλεύει σε αυτά που κάνει στη ζωή της. Γιατί καμιά φορά, και βλέπω εδώ τους άντρες που έχουμε να χαμογελούν, τους αφήνουμε λίγο στο περιθώριο, αλλά χωρίς τη δική τους συμπαράσταση δεν θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε πολλά πράγματα. Και επίσης θέλω να πω αυτό που τόνισα νωρίτερα, ότι εμείς που είμαστε εδώ απόψε σήμερα, δυστυχώς, ευτυχώς μάλλον, έχουμε καταφέρει να πετύχουμε αυτά που διεκδικούσαν οι γυναίκες όταν έκαναν εκείνους τους αγώνες το 1857 και αργότερα, που ήταν καλύτερες συνθήκες εργασίας, που ήταν ισότητα των δύο φύλων, που ήταν ισότητα ενάντια στο ρατσισμό, που ήταν δικαίωμα ψήφου. Εμείς τα έχουμε πετύχει και έχουμε και τη δυνατότητα απόψε να είμαστε εδώ, μια όμορφη παρεούλα, να συζητάμε και να διασκεδάσουμε. Και αυτό είναι προνόμιο. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε τις γυναίκες εκείνες που καθημερινά βιάζονται είτε σωματικά είτε σεξουαλικά. Και δεν πρέπει επίσης να ξεχνάμε ότι μία στις 3 γυναίκες αυτού του πλανήτη καθημερινά υπόκειται σε αυτό το βιασμό. Γι' αυτό λοιπόν καλό είναι να γιορτάζουμε, αλλά παράλληλα να θυμόμαστε και να κάνουμε ό,τι μπορούμε, ακόμα και με ένα κλικ στον υπολογιστή μας, ενισχύοντας αυτές τις οργανώσεις που διεκδικούν και παλεύουν για τα δικαιώματα των γυναικών του κόσμου, που δυστυχώς δεν μπορούν να τα έχουν πετύχει όπως τα έχουμε πετύχει εμείς σήμερα. Να συγχαρώ λοιπόν το Σύλλογο που μας δίνει την ευκαιρία να είμαστε απόψε μαζί έτσι και να διασκεδάσουμε. Να ευχηθώ σε όλους μας μια καλή και ευχάριστη βραδιά και ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Τζίτσα, την Αληθέρη, και θα καλέσουμε τώρα τη Ροδούλα Λαβού να μας πει 2 λόγια για πολύ σημαντικά πράγματα για τη γυναίκα. 8 Μάρτη, Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Γιορτάζουμε σήμερα τους αγώνες για την κατοχύρωση των δικαιωμάτων των γυναικών μέσα από την ισότητα των 2 φύλων. Η Ένωση Γυναικών Μονεβασιάς, οι Μονεβασιώτισσες, είναι καθαρά ένας γυναικείος φεμινιστικός σύλλογος. Δουλεύουμε και ζούμε πλάι στους άντρες μας, είμαστε συνοδοιπόροι, σύντροφοι στους στόχους μας. Έδρα του συλλόγου μας η Δημοτική Ενότητα Μονεβασιάς. Τα περισσότερα μέλη μας κατοικούν στη γέφυρα Μονεβασίας. Υπάρχει ένας μικρός αριθμός στα Νόμια, Φούτια,
ελληνικό, Τάλαντα, Άγιο Δημήτρη, Άγιο Νικόλα, Βελιές, Άγιο Ιωάννη, Αγία Κυριακή και Κάστρο. Η ανάπτυξη της περιοχής μας ασφαλώς δεν οφείλεται μόνο στον τουρισμό, φαγητό και ύπνο. Ήρθαν εδώ και καταστάθηκαν πριν από χρόνια γυναίκες επιστήμονες, γυναίκες γιατροί, συμβολεογράφοι, δικηγόροι, μηχανικοί. Χωρίς όλους αυτούς, χωρίς τους λογιστές, νομίζω δεν θα είχε την ανάπτυξη που έχει σήμερα η γέφυρα. Σε όλο το διάστημα που λειτουργούμε εδώ και 7 χρόνια, παλεύουμε και συνεργαζόμαστε με όλους τους φορείς, με το Δήμο, με τους πολιτιστικούς συλλόγους του τόπου μας. Αναδείξαμε τα μέγιστα και καθιερώσαμε το σύλλογό μας με τη δημοσιότητα που χρειαζόταν. Αγαπήσαμε, προβάλαμε κάθε πολιτισμό και κάθε πολιτιστικό γεγονός και δρόμενο, τα χορευτικά συγκροτήματα και όλα. Ήρθε καιρός, φίλες μου και φίλοι, να κοιτάξουμε λίγο και τα δικά μας, την ενασχόλησή μας και να κοιτάξουμε να συμβάλλουμε και να διατηρήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο το οικογενειακό εισόδημα. Έχουμε τα γεωργικά προϊόντα στην περιοχή μας και η ανάπτυξη πιστεύω θα έρθει από εδώ. Θα πρέπει να βγούμε στην παραγωγή, να εκμεταλλευτούμε τα οπωροκυπευτικά, το λάδι μας φυσικά, τις ελιές, να δώσουμε έμφαση στην παραγωγή τροφών, μεταποίηση, μαρμελάδες και όχι μόνο. Και άλλα πράγματα, τουρσιά, ντομάτες, πετέδες, ξέρετε, 1000 βιοπροϊόντα, καρπούς που παράγει ο τόπος μας και μένουν στα χωράφια. Τα πορτοκάλια, τα απούλητα, το λάδι που μπορεί να αποτελεί κύρια τροφή για μας, αλλά παρά έξω αποτελεί το καρύκι μας στη σαλάτα ενδεχομένως. Άρα πρέπει να κάνουμε τροφές με βάση το λάδι. Τώρα θέλουμε, στόχος μας άμεσος είναι να αναπτύξουμε αυτές τις ομάδες και εν ανάγκη και γιατί όχι, θα έλεγα να κάνουμε εταιρείες, να κάνουμε ενώσεις προσώπων, κοινοπραξίες και γιατί όχι και συνεταιρισμούς. Σήμερα η μέρα είναι καθαρά αγωνιστική. Κάθε μέρα η γυναίκα δίνει έναν αγώνα μέσα στο σπίτι, στην οικογένεια. Ανατρέφει τα παιδιά, φροντίζει τους υπερήλικους γονείς, στην εργασία της. Ήθελα να είναι μια ημέρα αυτή σήμερα αφιερωμένη, και θα συμφωνήσετε και όλοι νομίζω, στην πολύτεκνη μητέρα. Αυτή που εδώ και 25 χρόνια είχε κατοχυρωθεί και έπαιρνε ένα επίδομα ισόβιας σύνταξης για να συμπληρώνει το πενιχρό εισόδημα, η γερόντισσα, η πολύτεκνη μητέρα, η αγρότισσα, έχει από το 2012 καταργηθεί. Θέλουμε να παλέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση, μάλιστα είναι και πολύ επίκαιρο το θέμα, συγκαταλέγεται στις ευπαθείς ομάδες και στους ανθρώπους που έχουν τα λιγότερα σήμερα και ψηφίζονται αυτά τα μέτρα, και να διεκδικήσουμε την επαναφορά του επιδόματος της πολύτεκνης μητέρας, της ισόβιας σύνταξης, την οποία όπως θα ξέρετε οι περισσότεροι είναι 100 ευρώ το μήνα, 200 ευρώ το δίμηνο. Αυτό θα το παλέψουμε μέσα και με άλλους συλλόγους, και αυτή η μέρα και γυναικείους με τους αδελφούς μας συλλόγους εδώ δίπλα, Σικιάς, Νιάτων, Ριχιάς, Γέρακα και όχι μόνο, όλο του νομού μας. Εάν συμφωνήσετε να καταλήξουμε απόψε εδώ σε αυτό το ψήφισμα με την ανάταση της δεξιάς χειρός σας ή με ένα δυνατό χειροκρότημα, το ψήφισμα το οποίο θέλουμε να καταλήξουμε απόψε και να το διεκδικήσουμε είναι επαναφορά της ισόβιας σύνταξης στην πολύτεκνη μητέρα. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε τη Ροδούλα, συμφωνούμε σε αυτό που είπε
και θα ήθελα να έχω τώρα την προσοχή σας. Θα ήθελα να κάνουμε ησυχία. Θα συνεχίσουμε για 10 λεπτά δύο νέοι άνθρωποι, η Νατάσα Παΐσιου και ο Ηλίας Κοτσόνης, θα μας απαγγείλουν ένα πάρα πολύ ωραίο ποίημα που νομίζω μας χρειάζεται, ένα ερωτικό ποίημα του Οδυσσέα Ηλίτη, το Μονόγραμμα. Είναι από τα πιο όμορφα ποίηματα που έχουν γραφτεί στην ελληνική λογοτεχνία. Είναι ένα άγγιγμα ψυχής όταν το ακούς και ο καθένας του δημιουργεί ανάλογα με την ώρα που το ακούει διαφορετικά συναισθήματα. Θα ήθελα την προσοχή σας, να κάνουμε ησυχία για να το απολαύσουμε και επίσης να ευχαριστήσουμε και τη Μαρία τη Σιουρμουνή για τη σκηνοθετική καθοδήγηση. Ελπίζουμε να περάσουμε καλά, να γλεντήσουμε, να χορέψουμε. Τώρα να ακούσουμε τα παιδιά. Ευχαριστώ.